θάλασσας με πανδρομένα πλοία να πάει να πολεμήσει τον Έκτορα στην Τρία. Ήτανε άνδρας δυνατός, πανέξυπνος, ωραίος, ποτέ του δεν εδήλιασε γιατί ήταν θαραλέος. 10 χρόνια έμεινε στην Τρία να πολεμήσει και άλλα 10 έκανε να φτάσει ως την Δύση. Άνδρα μη ενεπέμουσα, πολυτροπόνος μ' άλλα πολλά πλάχθη, επί 3 ιερών το λιεθρόν έπερσε. Τελείωσε ο πόλεμος, τελείωσε η μάχη, έπειρε τους σύντροφους του και μπρος για την Ιθάκη. Συνάντησε εμπόδια, πολλά μικρά μεγάλα, και έχασε σύντροφος του, αγάπη τους για πάντα. Στην χώρα των Κυκλοπών, τον Κύκλοπα εντύφλωσε και τιμωρία αναλογή στα μάτια του αντίκρισε. Άνδρα μη ενεπέμουσα, πολυτροπόνος μ' άλλα πολλά πλάχθη, επί 3 ιερών το λιεθρόν έπερσε. Τα κύματα τον τάραξαν, τα χρόνια του περνούσαν, τα μάτια του όμως να ειδούν την Ιθάκη λαχταρούσαν. Η Πηνελόπη συνεχώς κεντούσε και θρηνούσε, την μοίρα της σκέφτοτανε και τον άντρα της πονούσε. Στην Ιθάκη έφτασε και είδε την πατρίδα και με τον γιο του έστησε τεράστια παγίδα. Άνδρα μη ενεπέμουσα, πολυτροπόνος μ' άλλα πολλά πλάχθη, επί 3 ιερών το λιεθρόν έπερσε. Στο παλάτι έφτασε με δόρυ και ασπίδα για να σκοτώσει τους εχθρούς και να σώσει την πατρίδα. Η Μούσα εξιστόρισε αυτή την ιστορία που έγραψε ο Ομηρός για μια δεκαετία. Και παρόλο τη μεγάλη κρίση, ο ελληνικός θαραλέος λαός ποτέ δεν θα λυγίσει.